Γιατί δακρύζουν τα μάτια μας? Υπάρχουν πολλοί λόγοι που συνυπάρχουν όταν ένας ασθενής διαμαρτύρεται ότι δακρύζει το μάτι. Που είναι ένα ενοχλητικό, όσο μερικές φορές και συναίσθημα που μπορεί να επηρεάσει εκτός από την ποιότητα της ζωής του, αλλά και την όρασή του. Οι λόγοι είναι αρκετοί, αρχίζοντας από τους δακρυϊκούς αδένες που παράγουν δάκρυ. Αν το δάκρυ που παράγεται για διάφορους λόγους, όπως επειδή παίρνουμε αντικαταθλιπτικά φάρμακα, παίρνουμε αντιπερτασικά φάρμακα, έχουμε κάποιο αυτοάνωσο νόσημα όπως νόσο του Σόγκρεν ή ένα ουλώδες πεφυγοειδές, δεν έχουμε καλής ποιότητος και ποσότητος δάκρυα. Άρα ο κερατοειδής, που είναι το όργανο που λιπαίνεται, ζει και θρέφεται από το τεχνητό δάκρυ, δεν λιπαίνεται σωστά, άρα οι περιοχές που δεν λιπαίνονται δίνουν την αίσθηση του ξένου σώματος, του σκουπιδιού, του κοψίματος, της φαγούρας, της αλλεργίας ενίοτε, που συγχέεται με αλλεργική επιφυκήτηδα, αλλά δεν είναι. Και ανακαλεί διαμέσου του εγκεφάλου τον δακρυϊκό αδένα να παράγει περισσότερα δάκρυα. Άρα, ενώ δεν λιπαίνεται σωστά από ένα μη ποιοτικό δάκρυ, λόγω των φαρμάκων ή των παθήσεων που προαναφέραμε, που έχουν σχέση με τον ασθενή, ο ασθενής δακρύζει και ο κερατοειδής του δεν λιπαίνεται σωστά. Άλλοι λόγοι είναι όταν η πύλη εξόδου των δακρύων, που είναι τα δακρυϊκά σημεία, που λέει ο λαός μας τα βρυσάκια, από εκεί που φεύγει το δάκρυ στη μύτη, μπορεί να είναι κλεισμένα από χρόνιες αλλεργικές καταστάσεις, φλεγμονές, να είναι στενωμένα τα δακρυϊκά σωληνάρια που αποχετεύουν το άνω και το κάτω στο κοινό σωληνάριο μες στη μύτη το δάκρυ, ή το κοινό σωληνάριο, το κοινό δακρυϊκό όπως λέμε, να είναι βουλωμένο από διάφορες φλεγμονές, μικροβιακές ή και ιογενείς φλεγμονές, και να οδηγούμεθα στις περίφημες φλεγμονές τύπου δακρυοκυστίτιδας. Αυτές είναι συνολικά οι παθολογίες χοντρικά που δημιουργούν δάκρυ. Δάκρυ καθαρό ή δάκρυ πηχτό με βλένη, όταν, όπως είπα τελευταία, έχουμε κρίσεις δακρυοκυστίτιδας. Η αντιμετώπιση αυτών των καταστάσεων πάνω απ' όλα είναι όταν μιλάμε για προβλήματα συστημικά του αρρώστου, π.χ. ένα αυτοάνωσο νόσημα, ουλώδες πεφυγοειδές, Σόγκρεν, και πάνω απ' όλα επίσης εδώ πρέπει να επισημάνουμε ότι προβλήματα στα δάκρυα ή μάλλον σε καλή ενυδάτωση της επιφάνειας του οφθαλμού έχουμε όταν έχουμε ορμονολογικά προβλήματα, ιδιαίτερα στις γυναίκες, γυναικολογικά, ορμονολογικά προβλήματα, και φυσικά σε όλους τους ασθενείς που έχουν διαταραχή του θηροειδή αδένα. Υπέρ, υπό, χασιμότο, δημιουργούν πρόβλημα στα δάκρυα, στην ποιότητα των δακρύων και όχι αναγκαία στην ποσότητα όπως έχουμε σε άλλες περιπτώσεις. Άρα η αντιμετώπιση είναι σίγουρα καθημερινή, συχνή λίπανση με τεχνητά δάκρυα, καλά ποιοτικά τεχνητά δάκρυα της επιφάνειας του οφθαλμού. Όταν έχουμε τώρα περιπτώσεις όπου έχουμε και μια συνυπάρχουσα μικρή φλεγμονή της επιφάνειας, μπορούμε να προσθέσουμε μια ήπια μοντέρνα υδροκορτιζόνη που καταλαγιάζει τη φλεγμονή και την απόπτυση του επιθυλίου του κερατοειδούς και συμβάλλει στην καλυτέρευση της επιφάνειας του κερατοειδούς, άρα στη βελτίωση της λεγόμενης δακρύριας επιφοράς ή αυτό που λέει ο λαός το δάκρυ. Όταν έχουμε τώρα περιπτώσεις που έχουμε κλειστό το δακρυϊκό σημείο, δηλαδή η πύλη εισόδου των δακρύων για να μπουν στη μύτη μαζί με τα σωληνάρια, αν και αυτά είναι στενωμένα, εκεί επεμβαίνουμε χειρουργικά. Όπως χειρουργικά με την επέμβαση της ασκορινοστομίας επεμβαίνουμε όταν είναι κλειστό στη μύτη μέσα το κοινό σωληνάριο πριν πάει ρινοφάριγγα στο μάχη, όπου είναι ο δρόμος που καταλήγουν τα δάκρυα, και όταν φράξει δημιουργεί φλεγμονές, πίον ή και προδιαφραγματική κυταρίτιδα, δηλαδή πρίζεται ο ασθενής και κάνει και αυτό που λένε οι ασθενείς ένα γρομπαλάκι εδώ που έχει πίον μέσα, όπου εκεί πρέπει να κάνουμε μια επέμβαση, να κάνουμε ένα bypass, έναν άλλο δρόμο πέρα από την περιοχή που έχει φράξει, που έχει κλείσει το δακρυϊκό, το κοινό δακρυϊκό, για να αποχετεύονται τα δάκρυα στη μύτη και κατ' επέκταση μετά να κατελήγουν στο στομάχι για να περάσει το πρόβλημα του ασθενής και να βελτιωθεί η ποιότητα της ζωής του.